και μετά πιστεύω στη συζήτηση θα φανεί τι έγινε. Όχι, με έχει καλύψει πλήρως. Είναι κοινή συνήθως η ομιλία και θα τρέξω γρήγορα. Μελέτες όπως αυτή και οι προηγούμενες που σας έδειξε ο κύριος Μουτζούρης, αυτή δημοσιεύτηκε στο Cancer το 2007 και περιλαμβάνει και τα 4 άρμ των κυταροκινών. Έδειξαν ότι είναι πολύ μικρή το progression free survival και ανταπόκριση στους 3 μήνες και το overall επιβίωση. Με βάση λοιπόν όλες αυτές τις μελέτες, η Ευρωπαϊκή Ουρολογική Εταιρεία λέει ότι τις κυταροκίνες πραγματικά πρέπει να τις χρησιμοποιούμε σήμερα σε πολύ επιλεγμένους ασθενείς με καλή πρόγνωση και χαμηλού κινδύνου. Γι' αυτό, επειδή δεν δουλεύουν τόσο καλά οι κυταροκίνες, βρεθήκαν και καινούρια φάρμακα. Τα είπε και ο κύριος Μουτζούρης προηγουμένως και για το τελευταίο φάρμακο που βλέπετε στον πίνακα θα ακούμε όλο και πιο συχνά τον τελευταίο καιρό. Δρούν πολύπλοκα. Δεν μας χρειάζεται συγκεκριμένα να δούμε πώς δράει το κάθε ένα από αυτό. Θα ήθελα όμως να σταθώ ποιες είναι εκείνες οι μελέτες που τις βάλανε μέσα στα guidelines και στην καθημερινή μας πράξη. Και στην ουσία είναι οι μελέτες του Μότζερ που μας δείξαν ότι μπορεί να χρησιμοποιηθεί η σουνίτινη σαν πρώτης γραμμής θεραπεία, αλλά και σαν δεύτερης γραμμής θεραπεία μετά από την αποτυχία των κυταροκινών. Όσον αφορά την σοράφενη, η μελέτη του Εσκουντιέρ, η οποία μας έδειξε ότι είναι δεύτερης γραμμής στο μεταστατικό καρκίνο του νεφρού. Το τεμσιρόλιμος και αυτό είναι πρώτης γραμμής, αλλά είναι για τους αρρώστους που είναι υψηλού κινδύνου και είναι πολύ σημαντικό αυτό. Και όσον αφορά τα αντισώματα εναντίον του VEGF, η τελευταία μελέτη, και αυτό είναι μόνο abstract που έχει ανακοινωθεί, και αυτό φαίνεται ότι παίζει ρόλο. Με βάση λοιπόν αυτές τις μελέτες, φάνηκε ότι το σουνίτινιμπ έχει πάρει έγκριση σαν πρώτης θεραπείας σε υψηλού και σε καλής πρόγνωσης και ενδιάμεσου κινδύνου ασθενείς. Το σοράφενιμπ έχει πάρει μόνο για δεύτερης γραμμής έγκριση και το τέμσοριλίμος έχει πάρει σαν πρώτης γραμμής έγκριση, αλλά σε αρρώστους οι οποίοι είναι υψηλού κινδύνου. Υπάρχουν όμως αναπάντητα ερωτήματα και ένα από αυτά είναι αυτές οι θεραπείες είναι θεραπεία ίασης, δηλαδή ο αρρωστός θα το πάρει, θα θεραπευτεί πλήρως, έχουν ανεπιθύμητες ενέργειες και ποια είναι η ισορροπία μεταξύ των δύο. Ποιοι ασθενείς θα υποφεληθούν περισσότερο από τη θεραπεία, πώς θα βελτιωθεί η δράση των στοχευμένων θεραπείων, αν μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε σε συνδυασμό είτε μεταξύ τους αυτά τα φάρμακα, είτε όσον αφορά με τις κυταροκίνες στην ανοσοθεραπεία και εν τέλει υπάρχει κάτι καλύτερο. Σε αυτά τα ερωτήματα δυστυχώς δεν μπορούμε να δώσουμε ακόμα απάντηση. Αν προσέξει κανείς τις μελέτες φάσης 2 για το σουνίτινιμπ που πήρε έγκριση για τη δεύτερης γραμμής θεραπεία, θα δει από τον πίνακα ότι το complete response, και είχα ξεχάσει να κάνω το ίδιο λάθος που δείξατε χτες, είναι 0 ή 1. Δηλαδή είναι πολύ μικρό, δεν έχουμε ίαση και έχουμε progression free survival σε ένα μεγαλύτερο ποσοστό σε σχέση με τις κυταροκίνες. Γι' αυτό πήραν έγκριση. Και αν θέλει κανείς να δει τι πραγματικά κερδίζει, στην ουσία πολύ μικρό ποσοστό. Η μέση progression free survival είναι μόνο 8,2 μήνες. Δηλαδή από εκεί που ήταν 4,5 ή 5 μήνες το πήγαμε στο 8,2. Βοηθήσαμε στην ουσία. Μεγάλο ερωτηματικό. Αν θέλει κανείς να δει... Με συγχωρείτε, πάω πίσω. Αν θέλει κανείς να δει τα αποτελέσματα από τις μελέτες φάσης 3 που πήρε το σουνίτινιμπ σε έγκριση, σε σύγκριση με την ιντερφερόνη, από αυτό το πίνακα κρατήστε μόνο το progression free survival ήταν 11 μήνες έναντι 5 των ιντερφερονών. Δηλαδή κερδίσαμε 6 μήνες. Σημαντικό, πιθανόν. Αλλά κανένας άρρωστος δεν είχε πλήρη ανταπόκριση. Δηλαδή ίαση. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό να το θυμόμαστε. Αν δούμε τώρα τις φάσεις για το σοράφενιμπ, τις φάσεις μελέτες 3 σε σχέση με το πλασέμπο, θα δει ότι από 2,8 μήνες που οι άρρωστοι μας κέρδισαν με το πλασέμπο, πήγαμε στους 5,5 μήνες. Δηλαδή κερδίσαμε 3 μήνες. Αξίζει τον κόπο με τις παρενέργειες που θα δείξω αμέσως μετά. Μεγάλη συζήτηση. Αν δει τα κριτήρια επιλογής των μελετών αυτών για το σοράφενιμπ σαν δεύτερη γραμμή, θα δει ότι πήρανε πολύ καλούς αρρώστους. Πήρανε αρρώστους με μικρού ή μεσαίου κινδύνου, με προσδόκιμο επιβίωσης καλό, δηλαδή μελετήσανε αρρώστους που έτσι κι αλλιώς, χωρίς να τους δώσουμε και κάτι ή να τους δώσουμε κυταροκίνες, θα ζήσουν για κάποιους μήνες. Το βελτιώσαμε ελάχιστα. Αν δει κανείς τώρα για το τέμσοριλίμου στη θεραπεία της ιντερφερόνης α σαν πρώτης γραμμής σε αυτό που είπαμε που έχει πάρει έγκριση αλλά σε ασθενείς υψηλού κινδύνου, θα δει ότι σαν μονοθεραπεία έφτασε μια διάμεση επιβίωση στους 10,9 μήνες, ενώ η ιντερφερόνη, με το οποίο συγκρίθηκε για να πάρει την έγκριση, 7,3 μήνες. Δηλαδή δώσαμε 4 μήνες παραπάνω. Αξίζει τον κόπο, θα το συζητήσουμε, ενώ είναι πολύ σημαντικό.
Το πλέον σημαντικό, και θα μείνω σε αυτή τη διαφάνεια ελάχιστα, είναι ότι όλα αυτά τα φάρμακα, πιστέψτε με, έχουν παρενέργειες. Ο κ. Μιτζούρης είπε ότι οι παρενέργειες αυτές και η ποιότητα ζωής τους είναι καλύτερη. Όντως, η ποιότητα ζωής μπορεί να είναι καλύτερη, αλλά έχουν παρενέργειες και έχουν όλα παρενέργειες. Και φυσικά δεν χρειάζεται να μείνουμε στους μεγάλους πίνακες, αλλά απλώς τους δείχνω για να δηλώσω ότι σε σύγκριση με την Ιντερφερόνη, σε όλα τα grade μπορεί το Sunitinib να είχε και λίγο μεγαλύτερες παρενέργειες, είτε εργαστηριακές είτε κλινικές. Το ίδιο ισχύει και για το Sorafenib, βλέπετε παρενέργειες, το ίδιο και για το Temsorolimus, βλέπετε παρενέργειες. Και επομένως, οι παρενέργειες αυτές μπορούν να οδηγήσουν πολλούς από αυτούς τους αρρώστους σε ένα ικανό ποσοστό στο να διακόψουμε τη θεραπεία ή να την τροποποιήσουμε. Άρα, τίποτα αξίζει τον κόπο να δώνω παρενέργειες στους αρρώστους μου αυτούς για μόνο 3 μήνες παραπάνω ή 4 μήνες παραπάνω. Στα αναπάντητα ερωτήματα λοιπόν που θέσαμε είναι αν είναι θεραπεία ίασης. Δεν είναι θεραπεία ίασης. Δεν θα σωθούν από την νόσο τους αυτοί οι άρρωστοι. Τώρα, ποιοι ασθενείς θα βελτιωθούν περισσότερο, μένει ακόμα πραγματικά να απαντηθεί. Και πώς θα βελτιωθεί η στοχευμένη δράση η δράση των στοχευμένων θεραπείων, και αυτό μένει να απαντηθεί. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ και τον κύριο Σκολαρίκο.